Και τώρα καλούμε στο βήμα τον βουλευτή μας, τον βουλευτή σας, Θόδωρο Παπαθεοδόρου. Αγαπητή Πρόεδρε, κύριε Πρόεδρε της Βουλής, κύριε Κακλαμάνη, φίλες και φίλοι, συντρόφισσες και σύντροφοι, η σημερινή επετειακή εκδήλωση για τα 42 χρόνια από την ίδρυση του ΠΑΣΟΚ και τα 20 χρόνια από το θάνατο του Ανδρέα Παπανδρέου έχει πολλούς συμβολισμούς. Είναι μια εκδήλωση εδώ στην Πάτρα, στην εμβληματική περιοχή της Δημοκρατικής Παράταξης. Μια εκδήλωση μνήμης και τιμής για την ιδρυτική διακήρυξη της 3ης του Σεπτέμβρη και της μεγάλης προσφοράς του Ανδρέα Παπανδρέου στο λαό και στον τόπο. Είναι παράλληλα μια ευκαιρία αναστοχασμού για τη διαδρομή και τις αξίες του κινήματος που άλλαξε την Ελλάδα, που δυνάμωσε τη δημοκρατία, που έφερε την εθνική ανεξαρτησία, την κοινωνική δικαιοσύνη και την κοινωνική ευημερία στους Έλληνες και τις Ελληνίδες. Είναι η συνείδηση ταύτισης του ΠΑΣΟΚ με τις μεγάλες δημοκρατικές κατακτήσεις των τελευταίων 40 ετών, με τη δημιουργία θεσμών στο κράτος, στην τοπική αυτοδιοίκηση, στην υγεία, στην παιδεία, στη δικαιοσύνη, στον πολιτισμό, στην οικονομία, στην ανάπτυξη, στον πολιτισμό. Θεσμών που άλλαξαν την Ελλάδα και την έκαναν ένα σύγχρονο ευρωπαϊκό κράτος και μια δύναμη σταθερότητας στην περιοχή της ευρύτερης Μεσογείου. Το ΠΑΣΟΚ είναι όλα τα μεγάλα έργα που βλέπουμε γύρω μας, εδώ στην Πάτρα και παντού στην Ελλάδα, που εξυγχρόνισαν τη χώρα, που δημιούργησαν συνθήκες οικονομικής ανάπτυξης, που άλλαξαν τη ζωή των Ελλήνων πολιτών. Το ΠΑΣΟΚ ως μεγάλο λαϊκό κίνημα διασταυρώθηκε με την ιστορία της Ελλάδας, τη διαμόρφωσε και λειτουργήσε απελευθερωτικά για τους Έλληνες. Έκανε πράξη ότι η δημοκρατία σημαίνει συμμετοχή, σημαίνει διαδικασίες που όλοι οφείλουμε να συμμετέχουμε. Όλοι έχουμε πρόσβαση και υποχρέωση, όπως και δυνατότητα συνδιαμόρφωσης της νέας πραγματικότητας, της αλλαγής. Ότι η δημοκρατία σημαίνει διαφάνεια, διαβούλευση, αξιολόγηση, κοινωνικός έλεγχος. Για τη διαδρομή του ΠΑΣΟΚ είναι οι αξίες μας που όρισαν το ήθος της πολιτικής μας και καθόρισαν τους στόχους μας, όπως έλεγε ο Ανδρέας Παπανδρέου. Αξίες που παραμένουν βάση για την ενότητά μας. Όμως, η σημερινή επέτειος είναι και αφετηρία μιας νέας αρχής, το ΠΑΣΟΚ, απέναντι στον αριστερό λαϊκισμό του ΣΥΡΙΖΑ και στην καταστροφική διακυβέρνησή του, απέναντι στην επιχείρηση της δεξιάς παλινόχθησης, απέναντι στις συντηρητικές επιλογές και του ενός και του άλλου. Αναλαμβάνει την πρωτοβουλία, αναλαμβάνει όμως και την ευθύνη ανασυγκρότησης του χώρου της Δημοκρατικής Προοδευτικής Παράταξης. Το κάλεσμα της Προέδρου Φόφης Γεννηματά σε όλες τις δυνάμεις και τα κόμματα, σε σχηματισμούς και κινήσεις, καθώς και σε πρόσωπα του χώρου, ήταν μια γενναία αλλά και αναγκαία πρωτοβουλία που φέρνει ήδη αποτελέσματα. Η μεγάλη Δημοκρατική Προοδευτική Παράταξη είναι πλειοψηφική στην κοινωνία, είναι πλειοψηφική στην αυτοδιοίκηση, είναι πλειοψηφική στους χώρους εργασίας. Πρέπει να γίνει πολιτικά και κοινοβουλευτικά πάλι πλειοψηφική, παραμερίζοντας επιμέρους διαφορές, αποχρώσεις, εγωισμούς, αλλά και πικρίες που συσσωρεύτηκαν στην πορεία. Έχουμε χρέος όλοι μαζί, οι δημοκρατικοί προοδευτικοί πολίτες, να ανατρέψουμε τον αυταρχισμό, να ανατρέψουμε τον αυταρχικό καθεστωτισμό του ΣΥΡΙΖΑ, την επικίνδυνη και τυχοδιοκτική πολιτική που εφαρμόζει εδώ και 1,5 χρόνο και η οποία φθείρει θεσμούς καθημερινά, φθείρει την ποιότητα της δημοκρατίας και υποθηκεύει το μέλλον της χώρας και της νέας γενιάς. Έχουμε χρέος να αποδείξουμε στον ελληνικό λαό ότι τα ψέματα και η εξαπάτηση του ΣΥΡΙΖΑ του στερούν κάθε μέρα που περνάει την ελπίδα για έξοδο από την κρίση. Έχουμε χρέος, λοιπόν, να καταθέσουμε μια αξιόπιστη, εναλλακτική πρόταση διακυβέρνησης, ένα νέο συμβόλαιο με το λαό, που θα δίνει λύσεις στα καθημερινά προβλήματα, στα προβλήματα της καθημερινότητας, αλλά και προοπτική για την Ελλάδα της δημιουργίας και της ανάπτυξης. Η πρωτοβουλία του ΠΑΣΟΚ για την ανασυγκρότηση και την ενότητα της κεντροαριστεράς
δεν έχει ως στόχο τη δημιουργία ενός τρίτου πόλου, ενός καχεκτικού μικρού πόλου, συμπλήρωμα στη διακυβέρνηση του ενός και του άλλου. Έχει ως στόχο την αναγέννηση της δύναμης που δίνει ο λαός στην παράταξη διαχρονικά, η οποία άλλαξε τον τόπο και καλείται σήμερα να είναι η καταλυτική δύναμη σταθερότητας, υπευθυνότητας, ενότητας και ευρωπαϊκού προσανατολισμού, που θα βγάλει τη χώρα από την κρίση και θα δώσει πάλι την ελπίδα στον ελληνικό λαό. Σήμερα, συντρόφισσες και σύντροφοι, φίλες και φίλοι, σε αυτή την επέτειο της 3ης του Σεπτέμβρη αλλάζουμε σελίδα και αναλαμβάνουμε την υπόσχεση, ενωμένοι, με πάθος και ρεαλισμό, με συνείδηση της ιστορίας μας, να κάνουμε πράξη το όραμά μας, όπως έλεγε ο Γιώργος Γεννηματάς, για να σηκώσουμε και πάλι μαζί, γιατί το μπορούμε, τον ήλιο πάνω από την Ελλάδα. Πρόεδρε, καλώς ήρθες στην πόλη σου.